Είμαι ο Φουσέκης. Είμαι ο Φουσέκης. Νίκος Κορόμπος. Νίκος Κορόμπος. Νίκος Κάλαντας του Καβουρδίρη του Κώστα. Το κουράζεις πολύ, το κουράζεις πολύ. 52, 58, 30. Άλφα ρε γαυγάμ, άλφα ρε γαυγάμ. Με σειραγκοειδή τον περιμένετε? Δεν σε ακούω καλά. Με σειραγκοειδή τον περιμένετε? Με σειραγκοειδή τον περιμένετε? Δεν σε ακούω καλά. Με σειραγκοειδή τον περιμένετε? Εσείς τι θέλετε, για τις τσιτσιφιές ή για τους μπάμπουρες? Και τις πάμπουρες μπορεί, τη γυναίκα περιμένω αγοράζει. Τι πάμπουρες είναι? Οι σομπρέρο είναι μύκητες οι οποίες έχουν έρθει με την κάθοδο των... γιατί έχει πάρα πολύ χιόνι. Έχει πάρα πολύ χιόνι. Λοιπόν, εντάξει. Έγινε? Έγινε, εντάξει. Γεια χαρά. Λοιπόν, εντάξει. Έγινε? Έγινε, εντάξει. Γεια χαρά. Νίκος Ματσαμπούκας λέγομαι. Νίκος Ματσαμπούκας λέγομαι. Και γιατί αυτό θέλεις, παρακαλώ? Μάνο και η μάνα της ζω στην γρήγορα για να μην σε σπάσω και σένα στο ξύλο. Τι λες παιδάκι μου, είσαι μετρημένος? Δεν είμαι μετρημένος, απλά είμαι νταΐς. Απλά είμαι νταΐς. Απλά είμαι νταΐς. Απλά είμαι νταΐς. Μη ρωτάς πολλά, μη ρωτάς πολλά, μη ρωτάς πολλά. Ρε δώσε μου την κόρη σου, μη σε αφήσω, ηλίθεια, ηλίθεια, ηλίθεια. Το τι κάνει η κόρη σου, άστα να το ξέρω εγώ καλύτερα, μωρή πουτάνα, μωρή πουτάνα, μωρή πουτάνα. Λοιπόν, πούστη, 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 δώσε μου τη τέτοια μου. Άκα φιλοσοφικά, άκα φιλοσοφικά, άκα φιλοσοφικά. Όχι, όχι, θα σου πω το άλλο, έρχομαι από εκεί σε λίγο. Θα γαμίσω την κόρη σου αύριο, θα την πλακώσω στις φαλιάρες αύριο. Νίκος Ματζαμπλόκος. Νίκος Ματζαμπλόκος. Νίκος Ματζαμπλόκος. Παίρνω τηλέφωνο από το Κέντρο Αραγώνων και Δημοσίας Λήψης Ναρκωτικών. Έχετε παρουσιάσει συμπτώματα λιγκωδίας? Πίνετε καθόλου τσικουδιά? Πείτε μου αλήθεια, πείτε μου αλήθεια, πείτε μου αλήθεια. Από αυνανισμό? Από αυνανισμό. σε εκείνον υπάρχει, σε εκείνον υπάρχει, σε εκείνον υπάρχει. Υπάρχει, έτσι. Βεβαίως. Κερδίζετε κάποιο δώρο, αν ακούσετε δάχτυλα. Θέλω δώρο, δεν θέλω τίποτα, δεν θέλω τίποτα, δεν θέλω τίποτα, ευχαριστώ. Ένα δονητή 2 εκατοστών. Ρε μην κοντράρεις, μου σπάσω τα μούτρα, φέρε το Γιάννη. Με το γάλα, με το γάλα, με το γάλα. Ποιο γάλα ρε κατσικοπόδα ρε? Έχει μπλέξει κανείς πέρα ο πιτσιρικάς? Έχει μπλέξει αγόρι μου. Έχει μπλέξει. Σε σπήρα με σπουργίτια. Είναι Ναι, δεν πρέπει να στουρούμε. υποψήφιος. Έλα, Είναι υποψήφιος ναι. για να γίνει μέλος του διαόλου. Βρέστε μου, μαστουρωμένος είσαι, κανακιόνος είσαι, τι είσαι? Μαστουρωμένος και καυλωμένος. Μαστουρωμένος και καυλωμένος. Μαστουρωμένος και καυλωμένος είμαι. Τσουτσούνι. Όλο το βράδυ τσουτσουνάκι μου. Νίκος Κάλαντας του Καβουρδίρη του Κώστα. Νίκος Κάλαντας του Καβουρδίρη του Κώστα. Κοιτάξτε, $1000 δεν θα πάρει ακριβώς. Τη μικρούλα θα φτάσουν γύρω στα 400 λέω. Θα φτάσουν 400 σας λέω. Τα $600 θα κρατήσετε. Όχι εμείς, κρατάνε και οι ανάδοχες εταιρείες, φορέα CDI, PRW κτλ. Κρατάνε ανάδοχες εταιρείες και ADI Exchange Artificial Intelligence. 1000 δεν θα φτάσουνε! 1000 δεν θα φτάσουνε! 1000 δεν θα φτάσουνε! Τι νομίζετε ότι είναι η Ρουμανία, κύριε μου, Άγιος Παντελεήμονας? Τι? Άγιος Παντελεήμονας νομίζω ότι είναι η Ρουμανία? Ωραία, βούλωσε τότε! Σου είπα $400 θα φτάσουμε! Δεν τα δίνουμε, κύριε! Έχουμε να αγοράσουμε κάστανα να μεταφέρουμε πάνω στη Ρουμανία! Δεν δουλεύετε! Έχουμε να φύγουν τα λεφτά τα δικά σας, θα πάνε σε καλαμπόκι και κάστανα! Εγώ τι έχω πάει εδώ στη Λιόντζουλη. Εγώ τι έχω πάει εδώ στη Λιόντζουλη. Just a minute, please. Oh, no, no, no! No, no, one minute. What do you want a minute? 1 second. 1 second, why? Just a second. Just a second, what a minute? Can I have your line, please? Πάγιο, πάγιο, πάγιο. Από το Πάγιο. Πάγιον, πάγιον. Τι ακριβώς γνωρίζετε, πείτε μου τώρα. Για συνδέστε, για συνδέστε. Για συνδέστε, για συνδέστε. Για συνδέστε, για συνδέστε. Μπορείτε να με συνδέσετε με τον κύριο Μακρογιαννόπουλο, Νίκος Καβουρδούρκος. Πώς λέγεται? Νίκος Καρδιβούρκος. Ναι, θα σου πω κάτι, δεν υπάρχει κάποια κεραία, κάποιο σύνδεσμος, κάποιο gateway or linking. Ορίστε, δεν σας ακούω καλά.
Σας παίρνω από κινητό. With mobile phone. Λοιπόν, θα σας δώσω το τηλέφωνο να επικοινωνήσετε μαζί του. Εσείς δεν μπορείτε να ενεργήσετε μόνοι σας. Για δώστε γρήγορα και μην κάνεις πολλές ερωτήσεις. Για δώστε γρήγορα και μην κάνεις πολλές ερωτήσεις. Γιατί? Για να σε πλακώσεις φαλιάρες θα μας εδώ. Ο Γιώργος ο Μπούκας. Ο Γιώργος ο Μπούκας. Ο Γιώργος ο Μπούκας. Ας το διάλογο, αγιόπαιδο. Νομίζετε ότι παίζουν. Νομίζετε ότι παίζουν. Νομίζετε ότι παίζουν. Μάλλον αυτό κάνετε. Πρέπει να Ναι, καλέσετε πολλά το λέτε. πρωί. Μισό λεπτά. Θα σας σπάσω όλα, Δεν νομίζω ότι είναι συμπεριφορά αυτή να μιλάτε. Λοιπόν, και όσο για να ξέρω και κοπέλα είσαι και έχεις ήδη χάσει τη δουλειά σου, γιατί δεν ξέρεις καθόλου ποιος είναι. Λοιπόν, τη δουλειά σου έχεις χάσει ήδη, αυτό πάμε. Λοιπόν, θέλω να μου πεις τα αποτελέσματα, Νίκο Τσουλάκη. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Πορνή, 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 πορνή. Ευχαριστώ πολύ. Πώς λέγεσαι, είσαι και εσύ στη λίστα, πώς λέγεσαι εσύ. Πες μου το όνομά σου. Πες μου το όνομά σου, ρε. Το λέω, γεια. Δεν το λες. Φουσέκης λέγομαι. Πού είπατε? Φουσέκης. Πείτε μου πάλι. Φουσέκης. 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 ΙΕ. Φι. Πώς λέμε φάκα. Το πρώτο γράμμα είναι αφιτά. Φι. Φουσέκης. Ναι. Ναι. Φυσαλίδα. Να ρωτήσω κάτι, αυτή τη στιγμή έγινε κάποια εισχωρή σε κάποιον ηλεκτρονικό υπολογιστικό σύστημα. Ακριβώς. Τα φαγγελώσαμε. Μάλιστα. Ξέρετε γιατί εγώ ασχολούμαι με τις ταβανόπροκες. Δηλαδή. Τι ακριβώς έχετε από ρευτικά και ψιψιψόνια. Ατζγόνια, ταραβάνια τα φάσα, ταραβάλα τσεκάρα φωνσόζι βά. Ατζγόνια, ταραβάνια τα φάσα, ταραβάλα τσεκάρα φωνσόζι βά. Πείτε μου πάλι το τηλέφωνο σας. 82-32-564. Δεν θυμούμαι καλύτερα αυτό το τηλέφωνο. Όχι βέβαια. Κάνω κι εγώ το ίδιο. Νομίζετε ότι ο Φουσέκης μπορεί να σε φύγει έτσι? Είμαι ο κύριος Φουσέκης. Σας παραγγείλω μερικά σκορδόψωμα. Ακούτε, κύριε μου. Το ξέρετε ότι επιτελείτε έργο αυτή τη στιγμή και μπορώ να σας κάνω μήνυση γιατί δεν μου φέρνετε πίτσες. Ράκε γαμίσου, βρωμιάρη. Λίγος Κούκος είναι με το K12, μιλάω από VHF 216 Beer Tone. Λάθος κάνετε, τρίτο. Δεν σ' ακούω καλά, μιλάω από VHF κάτω από πιλωτική διάβαση. Τι θέλετε ακριβώς? Θέλω 2K σε τριγωνικό ραντάρ. Ναι, Νίκος Κούκος. Όχι, δεν είμαι ο Νίκος. Όχι, εγώ είμαι ο Νίκος ο Κούκος, αγόρι μου. Και είπα να μιλήσω με κάποιο τσακάλι να μου δώσει 216 σε τριγωνικό ραντάρ. Τριγωνικό ραντάρ. Βρίσκομαι 12 μέτρα κάτω από τη γη με τον υποπλήρχο K12. Κύριε Μαρκόπουλε, κάτι γίνεται εδώ πέρα, τα παιδιά είναι όλοι άσχετοι εδώ πέρα, δεν μπορώ να μιλήσω με κανέναν. Κύριε Μαρκόπουλε, κάτι γίνεται εδώ πέρα, τα παιδιά είναι όλοι άσχετοι εδώ πέρα, δεν μπορώ να μιλήσω με κανέναν. Εγώ σας... Μας βλέπετε στο ραντάρ. Ναι. Στο 215. Με κόμπο 3 προς 4 προς Βαλάδος και 216 στον Άστα μου Σαλαμίνο. Στον Άστα μου Σαλαμίνος είμαστε, ναι. Ωραία, σας βλέπω αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, θα κινηθείτε με πιλωτική διάβαση 217. Ναι. Με ακτίνα 2 κυρών. Και τι θέλετε από εμάς τώρα, ναι. Είμαστε ΕΚΑ. ΕΚΑ δεν είσαστε? Ναι. Ωραία. ΕΚΑ είσαστε, έτσι? Ναι. Ωραία. Επιβεβαιώνουμε την κίνηση 216 προς Πύρων, ασταθμονική διάσπαση 2 προς 1. Επιβεβαιώστε. Ορίστε. Θέλετε να κάνω κάποια άλλη ενέργεια? Θα σου πω όταν θα χάσει τη θέση σου.